Νομίζω ότι ήταν μια δίκαια καθαρή. Τσόλης. Ξεκίνησε καλά το παιχνίδι, βάλαμε ένα υπέροχο γκολ. Και από εκεί πέρα έξαμε και διαχειριστήκαμε πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Αν το δεύτερο ημίχρονο, βεβαίως μπορούσε να είχαν αλλάξει τα πράγματα. Στο πρώτο λεπτό ο Ατρόμητος έφερε το παιχνίδι στα ίση. Από εκεί πέρα νομίζω να πέρασαν και 10 λεπτά το δεύτερο ημίχρονο, θα μπορούσαν ίσως να είχαν αυξήσει ακόμα περισσότερο το σκορ. Αυτά από τον Τάκη Κιόλη, ο Αστέρα Τρίπολη, ο οποίο με αυτό το τρίποντο από του 50 πηγαίνει στου 53. Ένα ζευγάρι δέσμιο, θα έλεγε κανεί, τη παράδοση και τη προϊστορία που θέλει τον Ατρόμητο να μην κερδίζει ποτέ ω κυπεδούχο την ομάδα τη Αρκαδία. Ο Αστέρα, ο οποίο έχει κερδίσει τα τελευταία εκτό έδρα παιχνίδια που έχει δώσει, πέρασε με νίκη από την Κέρκυρα, πέρασε με νίκη από τα Χανιά. Πέρασε με νίκη από τη Βέρεια, πέρασε με νίκη από τους Ζωσιμάδες και σήμερα περνάει και με το τρίποντο, περνάει με τη νίκη και από εδώ, από το Περιστέρι. Τελικό αποτέλεσμα 2-0 από ένα γκολ στα δύο ημίχρονα για τους τελικούς νικητές. Εσείς βλέπετε τις επιμέρους στατιστικές επιδόσεις των δύο ομάδων. Και με αυτή την κάρτα θα σας αφήσουμε από το Περιστέρι. Μείνετε στην Νόβα. Το πρόγραμμα της αγωνιστικής συνεχίζεται με πολλά ενδιαφέροντα παιχνίδια και όλα είναι σε απευθείας μετάδοση από την πρώτη ψηφιακή πλατφόρμα στην Ελλάδα. Να είστε καλά. Γεια σας.